πρόσωπε Άγιε Σύγγελε, Πατέρα Ευγένιε, της Ιεράς Μητροπόλεως, Πατέρα Ευγένιε, εντιμολογιότατοι άρχοντες του Οικουμενικού Θρόνου, εντιμότατοι και εκλεκτοί φίλοι. Καλώς ήρθατε. Είναι μεγάλη η χαρά και η συγκίνησή μας, βλέποντας τους φίλους μας, ακόμη μια φορά, εδώ, μαζί μας στη σημερινή εκδήλωσή μας. Είμαστε πολύ χαρούμενοι επίσης και νιώθουμε ιδιαίτερη τιμή για τη διάλεξη του δικηγόρου κ. Χρήστου Πλέγκα στο σύνδεσμό μας, έναν γέννημα θρέμα Χαλκιδόνιο και βαφτισμένο μάλιστα στο Μητροπολιτικό Ναό της Αγίας Εφημίας. Καλωσορίζω τον κύριο Πλέγκα στο σύνδεσμό μας ή όπως τον ονόμαζε η δική σας γενιά, το σύλλογό σας, κυρία Πλέγκα. Καλώς ήρθατε. Θα μας μιλήσει για το ιστορικό κέντρο της Χαλκιδόνας και για τον συμβολισμό των βελονιών της Αγίας Εφημίας. Με μεγάλο ενδιαφέρον περιμένουμε για όσα θα μας πείτε, μιας που φημίζεστε εκτός από την επιτυχία σας στο επάγγελμα σας σαν δικηγόρος, αλλά και από την πλούσια ιστορική σας γνώση. Πριν αρχίσει η διάλεξη, θέλω να διαβάσω λίγες πληροφορίες από το βιογραφικό σας για να σας γνωρίσουμε καλύτερα. Ο κύριος Χρήστος Πλέγκας γεννήθηκε 17 Πρώτου 56 στο μεευτήριο της Χρυσούπολης, Ζεϊνέπ Κάμιλ. Οι γονείς του κατοικούσαν στον Ταλιμχανά της Χαλκιδόνας, σε ένα δίπατο ξύλινο σπίτι επί της οδού Μισάκ Μιλή, αριθμός 91, που είχε κήπο με πηγάδι. Βαπτίστηκε στο Μητροπολιτικό Ναό της Αγίας Εφημίας. Τα πρώτα γράμματά του τα διδάχθηκε στο τριτάξιο σχολείο του Αγίου Γεωργίου Γιάννη και στη συνέχεια τη Συγκοινοτική Αστική Σχολή Χαλκιδόνος. Μαθήτευσε στο Γυμνάσιο της Πατριαρχικής Μεγάλης του Γένους Σχολής, στο Φανάρι, και στο Λύκειο της Ιεράς Θεολογικής Σχολής Χάλκης. Από μικρός εκκλησιαζόταν στην Αγία Εφημία, στο δεξιό αλόγιο, της οποίας υπήρξε κανονάρχης. Η δε μητέρα του είχε ράψει ένα μαύρο ρασάκι με μακρύ γυριστό ποδόγυρο, ώστε να είναι χρήσιμο μέχρι τα πρώτα χρόνια της εφηβείας του. Το έτος 64 η οικογένειά του μετακόμισε σε ένα σύγχρονο διαμέρισμα της πολυκατοικίας που φέρει το όνομα Νούρ επί της οδού Μπαχάριε. Όμως εκείνος προτιμούσε να εκκλησιάζεται στην Αγία Εφημία, διότι τα παιδιά στα αναλόγια της γειτονικής Αγίας Τριάδος ήταν πολυάριθμα και δεν υπήρχε ελεύθερη θέση. Έζησε συγκινητικές στιγμές κατά τις ακολουθίες της Αναστάσεως, που οι τότε επιμενάρχες Θωμάς και Μελίτων τελούσαν πάνω σε εξέδρα στη σκεπασμένη και με τζαμικιάνη αυλή της Αγίας Εφημίας. Οι τότε πολυάριθμοι πιστοί δεν χωρούσαν στην αυλή και παρά τις όποιες δυσκολίες εκείνες χρονιές, με τα κυπριακά, τα μεσάνυχτα, οι καμπάνες χτυπούσαν άφοβα και ο γύρω χώρος μύριζε μπαρούτι από τις τάπες που έσκαγαν τα παιδιά με τις ταμπάντζες τους. Τις τότε Κυριακές το πρωί, όλα τα παιδιά ερχόντουσαν στο σύλλογο, όπου ο κύριος Σούτης έφερνε για πρόβολη ταινίες με τον Ταρζάν και Μίκι Μάους. Όταν δεν μεγάλωσε, ερχόταν στο σύλλογο μας να παίξει με τους φίλους του, πινκ-πονγκ, και αισθανόταν όμως φόβο εισερχόμενος, διότι παραβίαζε την πινακίδα που υπήρχε στην εσωτερική πόρτα εισόδου, διότι έγραφε «Αζάω με Αγγιρένας». Μεγάλη χαρά αισθάνθηκε όταν ο τότε γέροντας Μητροπολίτης Μελίτων έστειλε ως δωρεά στο σύλλογό μας μία μαυρόασπρη τηλεόραση για να παρακολουθούν τα παιδιά τους Ολυμπιακούς και ποδοσφαιρικούς αγώνες. Καθώς στα σπίτια τους δεν διέθεταν τηλεοράσεις, και επί ώρες τα παιδιά στεκόντουσαν όρθια εμπρός από τις βιτρίνες καταστημάτων, πωλήσεων, ηλεκτρικών συσκευών για να παρακολουθήσουν τους αγώνες. Αξέχαστες παραμένουν στη μνήμη του και οι ημερήσιες εκδρομές τις Κυριακές που διοργάνωνε ο σύλλογος μας, παραδείγματος χάρη για το Πολωνέσκιο, Ρίβα, Άμπαντ κτλ. Μετά τα Κυπριακά του 1974, ταξίδεψε στην Ελλάδα και προκειμένου να λύσει τα οικονομικά του, ο κ. Πλέγκας επέλεξε τον χώρο της ναυτιλίας. Έτσι σπούδασε στη Δημόσια Σχολή Εμπορικού Ναυτικού στην Πρέβεζα και πριν ναυτολογηθεί ως ραδιοτηλεγραφητής σε παντοπόρα πλοία, μερίμνησε να ικανοποιήσει και τις πνευματικές του ανησυχίες, επιλέγοντας να εγγραφεί ως φοιτητής στη Νομική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών.
ταξιδεύοντας στα πέλαγα της Οικουμένης με κρουαζιερόπλια, φορτηγά και δεξαμενόπλια, κατόρθωσε να ολοκληρώσει εμπλό τις σπουδές του στη Νομική Σχολή Αθηνών. Κατά τη διάρκεια της ναυτολόγησής του και των επισκέψεων του σε διάφορους λιμένες των 5 Υπήρων, είχε την ευκαιρία να συναντήσει τους εκεί απόδημους Χαλκιδονίους και αποφύτους της θεολογικής σχολής, από τους οποίους δέχτηκε άριστη φιλοξενία, συμπαράσταση και συστάσεις τους για το μέλλον. Ως αποτέλεσμα των επαφών του αυτών ήταν να μεταβεί στο Πανεπιστήμιο του Λονδίνου και να πραγματοποιήσει μεταπτυχιακές σπουδές στο ναυτικό δίκαιο. Στο μεταξύ, ήδη είχε αποκτήσει την δικηγορική ιδιότητα στην Ελλάδα και όταν έλαβε την ελληνική ηθαγένεια υπηρέτησε στον ελληνικό στρατό ως διερμηνέας τουρκικής στο στρατηγείο της Μυτιλήνης. Υπήρξε νομικός σύμβουλος της ναυτιλιακής εταιρείας του Κύπριου εφοπλιστή Λουκά Χατζιωάννου και τελευταία υπήρξε προϊστάμενος της νομικής υπηρεσίας του Οργανισμού Λιμένους Πειραιώς, από όπου συνταξιοδοτήθηκε. Συνεχίζει όμως να δικηγορεί στον Πειραιά. Θα πρέπει να επισημανθεί ότι υπήρξε έντονη η δράση του κυρίου Πλέγκα στα εκκλησιαστικά θέματα από τα παιδικά του χρόνια μέχρι και σήμερα. Ο νέοεκλεγής τον Ιούνιο του 1972 ως Μητροπολίτης Ήβρου και Τενέδου κύριος Φώτιος τον χειροθέτησε ως αναγνώστη στον ναό του προφήτη Ηλία στο Σκούταρι. Έκτοτε ο κύριος Πλέγκας υποδιακονούσε τους αρχιερείς τους ναούς της Μητροπόλεως Χαλκιδόνος και έθετε εαυτόν του την διάθεση της Ιεράς Μητροπόλεως. Το δε έτος το 2004, σε τελεσθέντα πανηγυρικό εσπερινό της Αγίας Παρασκευής στο Μπέικος, ο Οικουμενικός μας Πατριάρχης αποεκτίμησε τις μέχρι τότε προσφερτήσας καλές υπηρεσίες του προς το Πατριαρχείο, τη Μητρόπολη Χαλκιδόνας και την Ορθόδοξη Εκκλησία, τον χειροθέτησε άρχοντα νομοφύλακα της Αγίας του Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας. Για πρώτη δε φορά στα χρονικά του Ιανουαρίου 22, μετά από πρωτοβουλία του κ. Πλέγκα, υπήρξε συνάντηση των εναρθήνες Χαλκιδονίων μετά του Ποιμενάρχου της Χαλκιδόνας και κοπή της Αγιοβασιλόπιτας. Λοιπόν, καλώ τον κύριο Πλέγκα ως μελετητή και γνώστη της ιστορίας της Χαλκιδόνος να μας παρουσιάσει τα όσα μας έχει ετοιμάσει. Χαιρετώ πάντα σημάς με τα σεβασμού των πατριαρχικών εκπρόσωπο, τον Επίσκοπο Δαφνουσίας κ. Μάραγδο, τον εκπρόσωπο του Ποιμενάρχου μας Αρχιμανδρίτη, τον Άρχοντα Αντώνη, συμμαθητή μου, και όλους εσάς. Επειδή όμως δεν μπορούμε να κάνουμε επέκταση του λάπτοπ εδώ, θα πάω πίσω και θα σβήσουμε τα φώτα. Η συγκίνηση μου είναι μεγάλη, διότι εσείς οι λίγοι εδώ μου δίδετε τη ζεστασιά που τόσα χρόνια μου έλειψε λόγω της απουσίας μου από τη Χαλκιδόνα. Δεν θέλω να φάω το χρόνο σας, να σβήσουν τα φώτα και να πάμε πίσω. Κάθε ενορία εδώ στην πόλη έχει ένα κέντρο. Ας πούμε, αν πάρουμε παράδειγμα την Πρίγκιπο, μόλις βγαίνετε από τη Βαπειορόσκαλα, το ρολόι εκεί είναι το ιστορικό κέντρο της Πριγκίπου. Και τι έχει εκεί? Έχει την εκκλησία, τα κελιά της εκκλησίας, έχει το φούρνο, όπως και εδώ είναι ο φούρνος απέναντι, και γύρω τα μαγαζιά, και όλα αυτά συνδέονται με την Βαπορόσκαλα. Η Χαλκιδόνα ιστορικά. Δεν θέλω να κάνω επιστημονική ανάλυση. Εδώ θα σας πω αυτά που γνωρίζω και πιθανόν δεν ξέρουν περισσότεροι. Ήρθαν από τα Μέγαρα κάποιοι άνθρωποι με κάτι καΐκια. Οι Μεγαρείς δεν ήταν Αθηναίοι να έχουν στόλο. Και έψαξαν πού μπορούν να ιδρύσουν μια απικία. Εγώ απορρίπτω
την φήμη ή την παράδοση ότι ήταν τυφλοί και δεν είδαν κάποιο καλό χώρο και επέλεξαν εσφαλμένα έναν άλλον χώρο. Βλέπουμε εδώ, η Μαύρη Θάλασσα είναι από εδώ, η Προποντίδα είναι με τα νησιά, τα Πριγκιπόνισσα, από την άλλη μεριά. Δεν ήρθαν αυτοί οι άνθρωποι να ψάξουν, να βρουν δρόμο πώς να βγουν στη Μαύρη Θάλασσα και να ιδρύσουν απικία σε μια αφιλόξενη παραλία της Μαύρης Θάλασσας. Έψαχναν να βρουν έναν χώρο που ανταποκρίνεται στις ανάγκες ως αγροτικός και αλλιευτικός πληθυσμός που μετήκησε κάπου. Εδώ βλέπουμε την πόλη, αυτή που ξέρετε όλοι σας, αλλά τη Νέα Ρώμη. Ουδής μπορούσε να πάει να κατοικήσει σε αυτό το σημείο. Όλοι ξέρετε ότι στο Σαράιμπουρνου, εδώ στη Μύτη δηλαδή, εάν πάτε να καθίσετε θα σας φάει το κρύο το χειμώνα, εάν δεν είναι κατοικημένη αυτή η περιοχή, δεν υπάρχει νερό, δεν υπάρχουν τσαγίδια, δηλαδή χορτάρια για να ταΐσεις στα ζωντανά σου. Η πόλη τότε ήταν ανύπαρκτη. Εδώ δεν κατοικούσε κανένας και δεν θα μπορούσε να κατοικήσει κανείς μέχρι που ήρθε ο Μέγας Κωνσταντίνος. Και το ερώτημα που γεννιέται είναι, λέμε ότι ήρθε ο Βίζας. Πού ήρθε ο Βίζας και δεν πήγαν εκεί οι Χαλκιδόνοι? Ο Βίζας ήρθε και μπήκε στο μυχό του Κερατίου κόλπου, εκεί στο Αλιμπέκιο, κάτω. Γιατί πήγε εκεί? Διότι εκεί δεν φυσάει αέρας, έχει νερό. Η πόλη, η σημερινή, η Αγία Σοφιά, το Σουλτάν Αχμέτ, εάν δεν είχε τη στέρνα που φτιάξανε οι αυτοκράτορες, οι Βυζαντινοί, ήταν ακατάλληλος τόπος. Άρα οι Χαλκιδόνοι, οι Μεγαρείς, δεν ήταν τυφλοί κατά την άποψη που διατυπώνουν και επιστήμονες, δεν είναι μόνο δική μου. Γιατί δεν ήταν τυφλοί? Εδώ βλέπουμε οι δύο λόφοι της Τσάμιτζας. Ο μεγάλος, η Τσάμιτζα ήταν τα παιδιά, ο μεγάλος και ο μικρός λόφος. Κόβουν τους βορειάδες, έτσι έχει η Χαλκιδόνα ήπιο κλίμα, πράγμα που η πόλη, η Νέα Ρώμη, η νέα πόλη δεν το είχε, αλλά οι ιδρυτές της δεν αποσκοπούσαν στο να έχει κλίμα εύκρατο. Ήτανε στρατιωτική, ήτανε ο αυτοκράτορας της Ρώμης που ήθελε να έχει δύναμη και όχι να ταΐζει πρόβατα, κατσίκες και να ψαρεύει ψάρια όπως έκανε ο Βίζας. Άρα δεν ταυτίζεται γεωγραφικά η πρώτη απίκηση της δυτικής όχθης του Βοσπόρου με την κατοικία και το κέντρο της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Άρα οι Χαλκιδόνοι επέλεξαν αυτόν τον χώρο. Εδώ βλέπουμε το Αλέμντα, Δάματρης λέγεται αυτή η οροσειρά που κόβει τους βόρειους ανέμους και έχει πεδιάδες και μπορούσαν να βοσκήσουν τα πρόβατά τους και τις κατσίκες τους. Εδώ είναι το βουνό του Αγίου Αυξεντίου, το Καΐστα, επίσης και αυτό κόβει τους βόρειους ανέμους και έχει νερά και κατεβάζει στη Χαλκιδόνα. Ακόμη μια πρόσφατη φωτογραφία. Έχουμε τον Αετό στο Παντήχε πάνω και στη Χαρταλιμή και αυτός κόβει τους βόρειους ανέμους. Νομίζω ότι καταλαβαίνετε ότι είναι εσφαλμένη η άποψη ότι ήταν τυφλοί οι Χαλκιδόνοι και κακώς ήρθαν στη Χαλκιδόνα, όπου φιλοξενήθηκε ο Βίζας μέχρι να ψάξει να βρει πού υπάρχει ασφαλές σημείο να ιδρύσει την απικία, το λεγόμενο Βυζάντιο, το οποίο δεν ταυτίζεται με το χώρο που ο Μέγας Κωνσταντίνος επέλεξε και ορθώς ο Βίζας δεν τον επέλεξε. Τι έκανε εντύπωση τους Μεγαρείς? Ο Χαλκιδόνιος ποταμός ή Καρχιδόνιος ποταμός. Είναι μια εικόνα
άγνωστη ίσως σε εμάς, στους παππούδες μας, γιατί είναι ακατοίκητη ακόμη η Χαλκιδόνα, όπως βλέπετε εδώ. Ο ποταμός, ο Κουρουμπαλίντερες που ξέρουμε, ήταν φαρδής με μπόλικα νερά και εδώ είναι η πλευρά έξω από το Χαϊντάρπασα, κάτω από το Γέλτερμεν, το Ιμπραήμ Αγά. Εκεί που παίζαμε φούτμπολ όσοι είσαστε Χαλκιδόνιοι. Αυτά όλα δεν τα λέγω εγώ επειδή έτσι τα σοφίστηκα. Τα λέει ο κύριος Μιλιόπουλος σε αυτό το φυλάδιο που μου το χορήγησε ο πατριάρχης μας όταν ήταν Φιλαδελφίας. Εκεί άρχισα να αντιλαμβάνομαι ότι δεν είναι τα πράγματα έτσι όπως μας τα δίδασκαν στο σχολείο. Εδώ τώρα έχουμε τη σημερινή κατάσταση των σκαφών στο σιδηροδρομικό σταθμό. Περιμένουμε μήπως βρεθεί πού ήταν ο ναός της Αγίας Εφημίας. Είναι σίγουρο ότι καθώς έγινε σιδηροδρομικός σταθμός, δεν υψώθηκαν κατοικίες, δεν σκάφτηκε αυτός ο χώρος. Βάλανε τις ράγες και έτσι σώθηκαν τα αρχαία. Ακόμη δεν ξέρουμε πού ήταν. Ελπίζουμε οι αρχαιολόγοι θα μας το δείξουν. Εδώ βλέπετε, γράφει Καλκεντών, αλλά είναι το μόδι και βλέπετε ένα τείχος. Υπήρχε τείχος γύρω από τη Χαλκιδόνα. Θα το δούμε και σε άλλη εικόνα. Εδώ τα χρωματιστά σημεία στο χάρτη αυτό είναι το μπάζωμα που έγινε με το πέρασμα του χρόνου. Δύο ήταν οι ποταμοί. Ο Χαλκιδόνιος ποταμός, το Κουρουμπαλίντερε, που κατέβαζε από πάνω από τα βουνά το νερό και έβγαινε, ας πούμε, χώμα, λάσπη και μπαζώθηκε αυτός ο χώρος, όπως μπαζώθηκε και εκούσια ο χώρος της Βαπορόσκαλας και του Χαϊντάρπασα για να γίνουν τα έργα που έγιναν τότε που η Οθωμανική Αυτοκρατορία μετά το Τανζιμάτ ήθελε να μετατρέψει σε εμπορικό λιμένα την ανατολική όχθη αυτή της Προποντίδας. Δηλαδή το λιμάνι με τους χώρους τους αποθηκευτικούς για σιτηρά και για εμπορεύματα, με το σιδηροδρομικό σταθμό και η παραλία της Χαλκιδόνος. Μπαζώθηκε, θα το δούμε. Εδώ βλέπετε την άνεση που είχε ο Χαλκιδόνιος ποταμός και έφτανε μέχρι περίπου τα σημερινά μνήματά μας. Αυτή είναι η σημερινή όψη του ποταμού. Βλέπετε και εδώ έχουμε το μπάζωμα κάτω από το Σεζοζέφ. Θα έρθουμε στην περιγραφή. Στα παιδικά μου χρόνια έζησα το 1970 μια διάνοιξη υπόγεια σύραγγας από τον Χαλκιδόνιο τον ποταμό, από τη γέφυρα εκεί στο Γιορτσούπα, βγήκαν όλα τα βρώμικα νερά εδώ στην παραλία του Ζαχάροφ. Επί χρόνια γινόταν αυτή η σύραγγα για να πάψει το μόδι να μυρίζει από τον ποταμό, διότι είχαν ιδρυθεί μέσα στο Χασάμπασα, εκεί κοντά στα μνήματά μας, βιομηχανίες που έριχναν τις βρωμιές τους, τις χημικές ουσίες. Και σύν τον χρόνο αυτός ο αγωγός συγκέντρωνε εδώ το βρώμικο νερό και το στέλνανε έξω στη θάλασσα. Και πάλι δημιούργησε πρόβλημα, γι' αυτό το λόγο υπάρχουν αυτές οι εγκαταστάσεις οι μοντέρνες, είναι μπαζωμένος αυτός ο χώρος, για να μην προκαλεί μόλυνση ο ντερές που λέγαμε. Τώρα, τι υπήρχαν γύρω από τη Χαλκιδόνα? Εδώ έχουμε τον τοίχο της, τον πέτρινο τοίχο της Χαλκιδόνος. Όπως βλέπετε το μόδι βγαίνει εκτός. Αυτός ο χώρος είναι πράγματι το σημερινό ιστορικό κέντρο της Χαλκιδόνος, που τελειώνει εκεί το 22, είναι ας πούμε οι 6 δρόμοι, το Αλτίο, έτσι.
Ανατολικά παίρνει βέβαια χώρο που είναι οι σιδηροδρομικές γραμμές. Αυτά τα τείχη υπήρχαν, όπως βλέπετε εδώ στην τηλεοπτική, είναι μέχρι και τον 5ο αιώνα. Μετά κατεδαφίστηκαν. Όταν ήρθαν οι Πέρσες δεν μπορέσαν να πάρουν τη Χαλκιδόνα και σκάψανε λαγούνια ανατολικά και μπήκανε υπογείως στη Χαλκιδόνα. Όλη αυτή η περιοχή από τη Χαλκιδόνα μέχρι την Οικομίδια, Τρίγλια κτλ. Ήταν περίφημη για τους αμπελώνες της. Όπως βλέπετε, αυτός είναι ένας παλιός χάρτης και λέει, όσοι ξέρουν γαλλικά, βίν, δηλαδή αμπελώνες που φτιάχνουν κρασί. Δεν υπήρχε κατοικούμενη περιοχή παρά μόνο κάτω στο ιστορικό κέντρο, αυτό που είδαμε προηγουμένως. Δηλαδή, πράγματι, ο ναός της Αγίας Εφημίας ήταν το κέντρο της Χαλκιδόνος και θα δούμε αργότερα πώς το δικαιολογούμε αυτό. Αυτή είναι μια φανταστική εικόνα με τα αμπέλια που υπήρχαν από το Μόδι μέχρι το Παντήχι και βγάζανε το τσαούσουδουμου, τα βασιλικά σταφύλια και ήταν πολύ καλό το κρασί. Όλο αυτό έχει σχέση με την Αγία Εφημία και τα θαύματα της, διότι στο χώρο του Φαναρακιού, στο Ηρέον, που υπήρχε ένα φως που έκαιγε όπως σήμερα το φανάρι, υπήρχε δομός και ναός της Ήρας, υπήρχαν αμπέλια. Και εκεί στις 16 Σεπτεμβρίου γινότανε η τελετή του Τριγητού. Επήγαινε ο Αυτοκράτορας, επήγαινε ο Πατριάρχης και περνούσανε από την Αγία Εφημία, από το ναό της Αγίας Εφημίας που ήταν εκεί που ήταν οι σιδηρόδρομικές γραμμές στο Χαϊντάρπασα, τότε δεν υπήρχαν σιδηροδρομικές γραμμές, εννοούμε σε εκείνη τη θέση, και προσκυνούσανε το σκήνομα της Αγίας Εφημίας και αμέσως μετά τελούσανε τον Τριγητό. Τι είναι ο Τριγητός? Είναι το μάζεμα του σταφυλιού. Δεν είναι αυτό που λέμε εμείς που ευλογούμε το σταφύλι της μεταμορφώσεως και το τρώμε. Ο Τριγητός γίνεται για το κρασί. Μαζεύουμε τα σταφύλια, τα τσαμπιά και τα πατάμε. Γι' αυτό υπήρχαν ευχές. Έπαιρνε ο Πατριάρχης ένα τσαμπί, το πρόσφερε στον Αυτοκράτορα, διαβάζανε τις ευχές και γινόταν τελετή. Παράλληλα όμως γινόταν και το πανηγύρι της Αγίας Εφημίας. Πού γινόταν αυτό? Ελπίζω ότι δεν γινόταν εδώ στη μύτη του Φενέρμπαχτσε, που είναι μια παλιά φωτογραφία, κάπου εδώ. Αυτός είναι ο λιμήν του Ευτροπείου, λέγεται, και εδώ θέλω να σας δώσω να καταλάβετε ότι εδώ επί Ευτροπείου ήταν ένας ευνούχος και είχε πάρει αυτό το χώρο, είχε κλαπεί και ένα αγρό μιας χήρας, ένα αμπέλι μιας χήρας. Και όταν τότε ήταν ο Πατριάρχης, ήταν ο Χρυσόστομος, ο Ιερός Χρυσόστομος. Όταν φέρνανε, ήταν άδικο αυτό που έγινε, και όταν φέρνανε τα λείψανα του Ιερού Χρυσοστόμου με καράβι, έγινε φουρτούνα και το καράβι τσόκιλε σε αυτήν την ακτή όπου υπήρχε το αμπέλι, αυτό το κλεμμένο της χήρας, και απεκόπη αυτό το αμπέλι από τη θέση του, θαυματουργικά, και όλοι το θεώρησαν ως μία εκδίκηση ότι κακώς εκλάπει αυτό το αμπέλι. Αυτό το αμπέλι είναι Τζαντ Μποστάν. Το Τζαντ Μποστάν σήμερα, στα χρόνια μας, έγινε Τζατέ Μποστάν. Καταλάβατε, ο δρόμος που οδηγεί από τα Καλαμίσια προς την άλλη ακτή λέγεται Τζατές, λεωφόρος, που πάει μάλλον του Μποστανιού λεωφόρος, ενώ είναι το Τζαντ Μποστάν που έγινε Τζατέ Μποστάν. Αυτά δεν τα ξέραμε, δεν μας τα έχει πει κανείς, είναι γραμμένα, εγώ δεν είναι δικά μου αυτά. Έχω κάτσει μήνες ολόκληρες στις μεγάλες βιβλιοθήκες των Αθηνών για να μάθω τον τόπο μου, να μάθω την ιστορία μου. Και σε αυτές τις βιβλιοθήκες έχω συναντηθεί με τον
πρώην Μητροπολίτη Χαλκιδόνος και καθηγητή μου στη Θεολογική Σχολή, τον Αθανάσιο Παπά, και μου είπε, ρε παιδί μου, τι δουλειά έχεις εσύ εδώ σε αυτές τις βιβλιοθήκες, τι κάθεσαι και ασχολείσαι? Λέω, διαβάζω τα δικά σας συγγράμματα. Ο Σεβασμιότατος έχει γράψει ολιγοσέλιδα, φυλάδες, για διάφορα τμήματα της Χαλκιδόνος και για γεγονότα στη Χαλκιδόνα. Και εγώ τα βρήκα αυτά στην βιβλιοθήκη και ήταν παρόν και ο Χαλκιδόνος. Τότε δεν ήταν Ελληνοπόλεως. Και μου είπε, παιδί μου, μην ασχολείσαι με αυτά. Βρες μια κοπέλα και παντρέψου, να αλλάξει η ζωή σου. Δεν το έχω ακούσει από κανέναν άλλον ιερωμένο εγώ αυτό. Σας το λέγω, είναι φίλοι μου όλοι. Και ο Πατριάρχης ποτέ δεν μου είπε. Ο Πατριάρχης μου έλεγε, έλα εδώ, θα γίνεις βοηθός επίσκοπος, θα σε κάνω αμέσως. Δεν μου είπανε κάτι τέτοιο, τον ευγνωμονώ. Λοιπόν, και πάμε τώρα, η Αγία Εφημεία θαυματούργησε. Όλοι ξέρουμε ότι θαυματούργησε στην 4η Οικουμενική Σύνοδο. Παράλληλα όμως, θαυματουργούσε και κατά τη διάρκεια αυτού του εορτασμού του Τριγητού. Γι' αυτό προσπάθησα να συμπτύξω τα θέματα του ιστορικού κέντρου με τα βελόνια που πολλοί από εσάς ξέρετε ή το αγνοείτε, που εκτίθενται στο Πατριαρχείο 2 φορές το χρόνο όταν εορτάζει η Αγία Εφημεία και μεταφέρεται το σκήνομα στον Σολέα. Είχα ακούσει, ειδικά στο τέλος εδώ αυτής της εικόνας, λέει ότι προς τιμή της Αγίας ανοικοδόμηθηκε και τα λοιπά, μια βασιλική, και μέσα στο οποίο φυλάσσετο σε σημαίες το άφθαρτο λείψανο της Αγίας. Εγώ δεν το είχα δει όταν ήμουν παιδί, ποτέ το λείψανο της Αγίας Εφημείας, γιατί δεν ήταν στη Χαλκιδόνα. Δεν μας κάνανε κατηχητικό. Δυστυχώς, τα χρόνια εκείνα τα δύσκολα, μιλάω τώρα για 60, 64, 65, απαγορευόταν. Οπότε οι παλαιότεροι ξέρανε ότι το λείψανο της Αγίας Εφημείας είναι στο Πατριαρχείο. Εγώ δεν το ήξερα. Όπως βλέπετε εδώ τώρα είναι το λείψανο και υπάρχει ένας δίσκος εδώ με κάτι κέρματα. 1967 τελειώνω την αστική σχολή εδώ του Μοδιού και με παίρνει ο πατέρας μου Σεπτέμβριο μήνα να πάνε στο φανάρι να πάμε να κάνω την εγγραφή μου στη Μεγάλη Κυριακή Σχολή. Και μου λέει, παιδί μου, θα πάμε στο Πατριαρχείο να ανάψουμε ένα κεράκι. Εγώ τότε δεν ήξερα τι είναι Πατριαρχείο, πού είναι το Πατριαρχείο. Δεν μας είχε μιλήσει κανείς, δεν πήγαμε στην πόλη, δεν υπήρχαν γέφυρες, παιδιά ήμασταν εμείς. Το μόνο σημείο που πήγαινε ήταν το Μπαλουκλή, γιατί ήμουν πουλημένος στο Μπαλουκλή. Και έπρεπε να πάω ένα τενεκέ λάδι, οι γονείς μου να πάνε, ως τάμα. Δεν είχα πάει στο Πατριαρχείο και μπαίνω μέσα στο Πατριαρχείο και λέω, μπαμπά, εδώ γίνεται κηδεία. Όχι, παιδί μου, λέει, γιατί γίνεται κηδεία? Μα λέω, βλέπεις, λέω, μια νεκροφόρα, τι είναι αυτό? Πέθανε κάποιος. Όχι, μου λέει, είναι η Αγία Εφημεία. Μια τρεμούλα αισθάνθηκα. Δέος, γιατί η ενορία μου ήταν η Αγία Εφημεία. Βαπτίστηκα στην Αγία Εφημεία. Κανείς δεν μου είχε μιλήσει ότι υπάρχει λείψανο της Αγίας Εφημείας στο Πατριαρχείο. Αυτή ήταν η παιδεία μας. Καλός ή κακός. Και προχωράω και αρχίζω να ψάχνω. Εγώ ψάχνω όλα τα θέματα τα εκκλησιαστικά. Μ' αρέσει. Έχω τρέλα. Έρωτα. Λέω, παπά, τι είναι αυτά τα τυλιγμένα πακέτα επάνω στο λείψανο της Αγίας Εφημείας? Παιδάκι μου, μου λέει, αυτά είναι υφάσματα. Μιλάμε τώρα 67. Τότε δεν υπήρχε νεγύρ και βάρκο και έτοιμα ενδύματα. Άνδρες, γυναίκες, πηγαίναμε στους ράφτες και μας ράβανε ενδύματα. Εγώ σακάκια. Δεν αγόρασα τότε ποτέ μου μέχρι και στο Λύκειο. Πήγαινα σε ράφτη. Οι γυναίκες είχαν τις μοδίστρες που ερχόντουσαν στα σπίτια μας και ράβανε και ερχόντουσαν και οι γειτόνισσες. Άντε, κόψε μου και εμένα, ράψε μου και εμένα κτλ. Και λέω τον πατέρα μου, ποιος τα αφήνει αυτά? Λέει, οι μητέρες που έχουν κορίτσια και ετοιμάζουν την πρίκα τους, παίρνουν την ευλογία από την Αγία Εφημεία. Βέβαια,
σαν παιδί που ήμουνα, είχα τελειώσει το δημοτικό, δεν είχα βάθος σκέψης. Γιατί παίρνουν ευλογία? Τι είναι η Αγία Εφημεία και δίνει ευλογία στα υφάσματα? Ποιος θα μου τα έλυνε αυτές τις απορίες? Ο πατέρας μου του δημοτικού ήταν, δεν μπορούσε να μου τα πει. Ο δεσπότης μας φοβόταν ίσως να μας μιλήσει για αυτά τα πράγματα στην Αγία Εφημεία. Και έτσι είχα πολλές απορίες. Και λέω, τι γίνεται ρε παιδί μου? Εδώ υπάρχει ένας δίσκος. Στο δίσκο μέσα χρήματα. Στο δίσκο μέσα βελόνες. Στο δίσκο μέσα δαχτυλίθρες. Ποιος τα βάζει αυτά? Γιατί τα βάζει αυτά? Καμία απάντηση. Κανείς. Ρώτησα τη γιαγιά μου. Μου λέει, ξέρεις παιδάκι μου, η Αγία Εφημεία ήταν ράφτα. Τ' άκουσα. Σε μεγάλη ηλικία άρχισα να το ψάχνω το θέμα. Ήταν πράγματι ράφτρα η Αγία Εφημεία? Μπορούσε να είναι ράφτρα η Αγία Εφημεία? Ήταν από πλούσια οικογένεια, μορφωμένη οικογένεια και πάρα πολύ μικρή στην ηλικία. Δεν είχε τότε την τάση να βγαίνει έξω και να ράβει τους γείτονες. Άγνωστα. Για πολλά χρόνια δεν τα έψαξα. Να σας πω ότι φοβήθηκα να τα ψάξω αυτά τα πράγματα, διότι είναι η πίστη του κόσμου, η πίστη της γιαγιάς μου, των μεγάλων στην ηλικία. Η Αγία Εφημεία ήταν αυτό. Και πού τα ακούω αυτό? Στον ισόγειο γυναικονίτη της Αγίας Εφημείας. Θα έρθω αργότερα στο θέμα αυτό. Πού ήταν ο ισόγειος γυναικονίτης της Αγίας Εφημείας? Μέχρι που έψαξα στις βιβλιοθήκες. Τώρα δεν έχω φως για να σας διαβάσω αυτά που γράφουν εδώ, γιατί έτσι τεκμηριώνω τις απόψεις μου. Δεν είναι φαντασία η δικιά μου. Υπάρχουν ιστοριογράφοι που τα λένε όλα. Τι γινόταν? Την ημέρα του τριγητού, ο αυτοκράτορας με την παρουσία του Πατριάρχου τριγούσαν την Αγία Εφημεία. Πώς? Η Αγία Εφημεία είχε υποστεί βασανιστήρια μέχρι να πεθάνει, μέχρι να δώσει την ψυχή της. Πάρα πολλά. Αυτά όλα εικονίζονται σε μία εικόνα της Αγίας Εφημείας, αρκούδες, φωτιές. Ένα από τα βασανιστήρια ήταν με οβελό. Άρχισα, πήρα τα λεξικά του Μπαμπινιώτη να μάθω τι είναι οβελός. Ήξερα περί οβελιστήριο, αλλά δεν ήξερα τι είναι οβελός. Και άρχισα εκεί να λέει ο Μπαμπινιώτης, το βέλος, τι είναι το βέλος? Είναι ένα χμηρό αντικείμενο που χρησιμοποιούν οι στρατιώτες, που χρησιμοποιούσαν. Τι είναι το οβελιστήριο? Ο σουβλατζής, είναι μια σούβλα. Τι είναι η βελόνα ή το βελόνι? Και όλοι ξέρουμε ότι όταν αρρωσταίνουμε μας βάζουν και βελόνες, ενέσεις. Βλέπετε, όλα αυτά τα πράγματα είναι αιχμηρά αντικείμενα που μπορούν να προκαλέσουν και το θάνατο, αλλά μπορούν και να σε σώζουν αυτά. Αυτό το πράγμα έκανε ο Πατριάρχης με το σκήνομα της Αγίας Εφημείας. Κέντριζε με ένα αιχμηρό αντικείμενο το σκήνομά της και έβγαινε σε αυτό το αιχμηρό αντικείμενο κάποια ποσότητα αίματος και είχε ένα σφουγγάρι και το μάζευε. Και το βάζανε σε μπουκαλάκια και το μοιράζανε αυτό το πράγμα. Θεωρότανε θαύμα αυτό το πράγμα και μύριζε, μοσχομύριζε. Αυτό γινόταν κάθε χρόνο. Αυτά τα αναφέρουν τα βιβλία, έτσι. Δεν είναι εικασίες. Άρα, μετά το θαύμα της Τετάρτης Οικουμενικής Συνόδου, γινόταν και αυτό το θαύμα κάθε χρόνο μέχρι που έφυγε από το χώρο του Ιερού Ναού, του Μαρτυρίου που ήταν στην Ανατολική Όχθη του Βοσπόρου στη Χαλκιδόνα, διότι θα ερχόντουσαν οι Πέρσες και να
να καταστρέψουν και την εκκλησία και το σκήνομα και πήγε στον υπόδρομο το σκήνομα της Αγίας Εφημίας. Έτσι, διαβάζοντας αυτές τις σελίδες, τη βιβλιογραφία δηλαδή, άρχισα να αντιλαμβάνομαι ότι από τότε που σταμάτησε το βελόνιασμα της Αγίας Εφημίας, διότι ήρθε η οικονομαχία και κατά άλλους ερήφθη το σκήνομα στη θάλασσα και πήγε στη Λίμνο και το βρήκε κάποιος ψαράς, κατά άλλους μετέφεραν το σκήνομα στη Λίμνο για να μην χαθεί, αυτό δεν το γνωρίζουμε επακριβώς, και επέστρεψε μετά το σκήνομα στη θέση του στη Νέα Ρώμη, στην Κωνσταντινούπολη, και έπαυσε το έθιμο αυτό του να τριγούν το σκήνομα και να βγαίνει το αίμα, και πιθανόν, έτσι δεν μπορώ να πω με τα βεβαιότητος, οι ράφτρες που γνώριζαν ότι υπέστη μαρτύριο η Αγία Εφημία με έναν οβελό, ακούγοντας ότι στην παράδοση της δικής μας εκκλησίας υπήρχε και αυτό το τρίγισμα της Αγίας Εφημίας από τον Πατριάρχη και η συλλογή αίματος που ήταν μύρων, θεώρησαν οι ράφτρες, οι μοδίστρες, οι κεντίστρες ότι αυτή η Αγία Εφημία πρέπει να προστατεύει την ραπτική τέχνη, την εξάσκηση της ραπτικής τέχνης, και η Εκκλησία επίσημα δεν λέει πουθενά ότι πρέπει να τοποθετείται δίσκος με βελόνια στη μνήμη της και με δακτυλίθρες ή να τοποθετούνται υφάσματα μέσα στη σαρκοφάγο αυτήν της Αγίας Εφημίας. Είναι η ευλάβεια των πιστών που το επέβαλε αυτό το πράγμα και συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Μέχρι σήμερα όμως ατονώντας, διότι όπως σας είπα ήρθαν τα καταστήματα ετοίμων ενδυμάτων, ατόνισε το έθιμο αυτό. Και βλέπετε εδώ τώρα ένα δίσκο και χρήματα και βελόνια. Για έναν που δεν ξέρει και πάει στο Πατριαρχείο τις 2 φορές που εορτάζει η Αγία Εφημία, έτσι, θα πάει εκεί, θα δει ένα δίσκο και θα δει και κεριά δίπλα, θα δει και ένα μανουάλι και πιθανόν θα νομίσει ότι ρίχνει χρήματα για να πάρει κερί και να ανάψει. Και δεν θα πάρει τις βελόνες. Να που όμως οι απόγονοι των όσων Ρωμιών έζησαν στο φανάρι, ξέρουν από τις γιαγιάδες τους, και μου τα είπαν, ότι πήγαινε η μάνα με 3 βελόνες και με κλωστή περασμένη στις 3 βελόνες, χωρίς κόμπο, τις ημέρες αυτές που ήταν ανοιχτό το σκήνομα, για να το προσκυνήσουν, και περνούσε, έβαζε τη δαχτυλίθρα και περνούσε τη βελόνα 3 φορές στο σκέπασμα της Αγίας Εφημίας και έλεγε «Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Αγία του Θεού, πρέσβευε υπέρ ημών», και έβγαζε τη μία βελόνα με την κλωστή. Αν είχε η κλωστή κόπο δεν θα έβγαινε. Περνούσε και τη δεύτερη, περνούσε και την τρίτη. Τις έπαιρνε αυτές τις βελόνες και τις έβαζε στο κονοστάσι της και περίμενε όταν η κόρη θα έρθει σε ηλικία γάμου και πρέπει να ράψει ρούχα, η πρικιά ή να κεντήσει. Η μοδίστρα, η κεντίστρα, η ράπτρια έπρεπε να χρησιμοποιήσει αυτά τα βελόνια, τα ευλογημένα. Αυτά μου τα είπαν οι γριές από το φανάρι. Εδώ στη Χαλκιδόνα δεν τα γνωρίζαμε. Και έτσι ήθελα σήμερα εγώ να τα μεταφέρω σε εσάς για να τα μεταφέρετε κι εσείς στα παιδιά σας, άσχετα εάν σήμερα δεν ράβουμε και πάμε και τα έτοιμα αγοράζουμε. Και είναι ένα έθιμο που το κρατούν οι καντιλοναύτες στο φανάρι, διότι αυτά τα χρήματα δεν τα παίρνει η Εκκλησία. Έφτασα μέχρι τον Άγιον Δέρκον να ρωτήσω, γιατί πάω να πω κάτι ατεκμηρίωτα. Έβαλα το φίλο μου τον Αντώνη, τον Άρχοντα, τον Πατσόπουλο, να ρωτήσει.
ο οποίος μου στείλε και αυτή τη φωτογραφία. Είναι η πιο πρόσφατη, δηλαδή είναι από τον τελευταίο εορτασμό της Αγίας Εφημίας. Γιατί βάζουμε χρήματα, ποιος παίρνει τα χρήματα και αν τα κεριά που ανάβουν οι πιστοί πληρώνονται και εισπράττει το Πατριαρχείο αυτά. Όχι. Χαλάει στους καντιλοναύτες που βάζουν τα βελόνια. Δεν τα βάζει η Εκκλησία τα βελόνια αυτά. Δεν τα αγοράζει το Πατριαρχείο. Τα αγοράζουν οι καντιλοναύτες, οι οποίοι ξέρουν αυτή την παράδοση. Και δεν ξέρουν γιατί γίνεται όλο αυτό. Αυτό είναι το μυστήριο. Υπάρχουν άτομα που πάνε και παίρνουν τα βελόνια. Δεν ξέρω αν τα περνάνε από το σκέπασμα που καλύπτει την Αγία Εφημία. Έτσι θα συνεχιστεί. Άγνωστο το πόσο και πότε θα πάψει αυτό το έθιμο. Εύχομαι ποτέ να μην πάψει. Οι δαχτυλίθρες. Άλλο ένα ωραίο έθιμο, το βάζω αυτό για να σας εντυπωσιάσω. Αυτό είναι στον Άγιο Στέφανο, παραμονή, Μέγας Εσπερινός. Πήγα με τη σύζυγό μου και της λέω, σταμάτα να σου βγάλω μια φωτογραφία. Μου λέει, τι? Είναι τα κορίτσια, λέω, στην είσοδο του ναού που σου δίνουν λουλούδια. Και έχει ένα δίσκο, όπως βλέπετε, και πετάμε τα χρήματα. Αυτά τα παίρνει ο καντιλοναύτης, διότι από τα λουλούδια του κήπου προσφέρει στους εισερχόμενους στο πανηγύρι, τον Μέγα Εσπερινό ή την άλλη μέρα στη Θεία Λειτουργία, τα άνθη. Νομίζω ότι πολλοί από εσάς το έχετε ζήσει αυτό το έθιμο στις εκκλησίες μας. Μια κοπελίτσα στον έξω ναύτικα να προσφέρει άνθη και να κρατάμε τα άνθη αυτά καθ' όλη τη διάρκεια του Εσπερινού, της Θείας Λειτουργίας ή των χαιρετισμών και να τα βάζουμε μετά στο κονοστάσι, να θεωρούμε ευλογία ληφθής από την Εκκλησία. Έχω ακούσει και έχω δει φωτογραφίες εδώ στη Χαλκιδόνα, πιθανόν και σε άλλους ναούς. Ας πούμε τους χαιρετισμούς, μοιράζει ο δεσπότης μας λουλούδια στους πιστούς, διότι πιθανόν δεν υπάρχουν κοπέλες πια έξω να είναι με το δίσκο και το ραντιστήρι και να προσφέρουν τα άνθη. Όπως και αυτό το έθιμο, όπως σας είπα προηγουμένως, εγώ είμαι πουλημένος στον Παλουκλή και έχω υποχρέωση κάθε χρόνο να πάω έναν τενεκελάδι. Μπαίνοντας εκεί που το παγκάρι στον Παλουκλή, υπήρχαν 2 κιούπια. Ανοίγαμε το καπάκι και χύναμε αυτό το λάδι. Πριν χρόνια πήγα και έψαξα. Αυτά τα κιούπια τα έχουν βγάλει και τα έχουν διακοσμητικά με λουλούδια στην είσοδο της πύλης. Έτσι, έπαυσε το έθιμο αυτό να συνεχίζει. Έπρεπε εγώ, φεύγοντας από την πόλη, να ξεπουληθώ για να πάψει η υποχρέωσή μου να πηγαίνω το λάδι. Αν δηλαδή τώρα σκεφτώ, θα πρέπει να πάρω ένα βιτιοφόρο γεμάτο λάδι να το πάω στον Παλουκλή. Πού να το βάλω, λέμε τώρα, έτσι. Αλλά ο σκοπός μου είναι ότι αυτά τα έθιμα έχουν χαθεί. Ρωτάω πού είναι αυτά οι χαλκάδες αυτοί. Τον έναν τον έβαζε στο μωρό και τον άλλον τον έβαζε στο χέρι του ο παπάς. Η μητέρα γονάτιζε, έβαζε το επιτραχύλιον ο παπάς επάνω στο μωρό και στη μητέρα, ανάποδα το Ευαγγέλιο και το ευχολόγιο και διάβαζε την ευχή. Αυτό γινόταν και στον Κουρούτσεσμε, στον Άγιο Δημήτριο, γινόταν στον Άγιο Όργη, στον Μπουδουνά. Βλέπετε ότι χάθηκε η Ρωμιοσύνη. Δεν λέω ότι χάθηκε. Χάθηκαν τα έθιμα αυτά. Γι' αυτό τα έχω συγκεντρώσει έτσι για να σας πω ότι οι βελόνες υπάρχουν ακόμη και εύχομαι να συνεχίζουν να υπάρχουν. Βλέπετε ότι εδώ είναι το συνοδικό, η αίθουσα του συνοδικού, ο Πατριάρχης, από πίσω είναι η Αγία Εφημία. Είναι το θαύμα της Αγίας Εφημίας, της 4ης Οικουμενικής Συνόδου, που είναι και τα γενέθλια του Πατριαρχείου μας. Εκεί αναγνωρίστηκε ως Οικουμενικό Πατριαρχείο και η Μητρόπολη μας εδώ, από βοηθός επίσκοπος ο αρχιερέας, έγινε Μητροπολίτης. Που έγινε τώρα η 4η Οικουμενική Σύνοδο. Κάπου εκεί στο πάρκο της Σκάλας, της Βοκορόσκαλας, τα καλοκαίρια, καθόμασταν στα παγκάκια, τότε δεν υπήρχαν καφετέριες. Σας μιλάω τώρα για 60, 57, 62. Και ερχόντουσαν οι γερόνοι, ας πούμε, ο Θεοφανίδης, ο Θεοφάνης Θεοφανίδης, ο άρχον Πλημικύριος, έτσι, και μας έλεγε
ιστορίες. Εγώ σαν μικρό παιδί άκουγα και έλεγε στο Κούστιλι Τσαγυρί έγινε η Τετάρτη Οικουμενική Σύνοδο. Τότε δεν υπήρχαν πεντάστερα ξενοδοχεία να πάνε οι αρχιερείς. Αυτός ο χώρος που αργότερα στα δικά μου χρόνια ήταν το Σαλέ Παζάρι, το παζάρι της Τρίτης. Ήταν εκεί, σε αυτό το τσαΐρι το μεγάλο. Μετά έγινε τα Σάββατα. Όταν μεγάλωσα εγώ, από την Τρίτη γινότανε τα Σάββατα και τώρα έφυγε από εκεί που ήταν. Εδώ είναι, βλέπετε, ο ποταμός δίπλα. Και πήγε δίπλα στα μνήματά μας τώρα αυτό το τσαΐρι, το παζάρι, σε πολύ μοντέρνα κατάσταση. Αυτό όμως που με συγκινούσε τότε, να άκουγα τον Θεοφανίδη να λέει ότι η Τετάρτη Οικουμενική Σύνοδος έγινε εκεί. Και γιατί έγινε εδώ? Διότι οι αρχιερείς ερχόντουσαν με καράβια και ο Ντερές, ο Κουρμπαλίντερες, ο Χαλκιδόνιος ποταμός ήταν ήσυχος. Αράζαν εκεί, βγαίναν οι αρχιερείς, δεν πιάνει ο νοτιάς, ενώ η βαπορόσκαλα που δεν είχε κυματοθράφτες, η τότε βαπορόσκαλα της Χαλκιδόνας, δεν μπορούσε εκεί να αράξει καράβι. Και στείνανε τις σκηνές τους οι αρχιερείς, οι Άγιοι Πατέρες, οι Θεοφόροι Πατέρες και γινότανε εδώ και εξού και ο υποτιθέμενος χώρος γεωγραφικός του ναού της Αγίας Εφημίας είναι λίγο παραπάνω, διότι αρχίζει η πλαγιά του Γέλτερμενη, που το Γέλτερμεν δεν λεγότανε Γέλτερμενη επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, λεγότανε Χαϊντάρπασα. Όχι εκεί που είναι το Γκάρ, εκεί που είναι ο σταθμός, προς τα μέσα, οι πρόποδες του λόφου Γέλτερμεν φτάνουν μέχρι εδώ. Και ο Άγιος Αυξέντιος από το Καΐστα κατέβηκε και συμμετείχε και αυτός, παρότι δεν ήταν επίσκοπος, αλλά ήταν Άγιος και θέλανε δεν ήταν ακόμη Άγιος, αλλά ήταν ένας πολύ καλός ιερομόναχος, θελήσανε την άποψή του να ακούσουνε και ήταν άρρωστος. Και τον έσερνε σε ένα φορείο, τον βάλανε, που το έσερνε ένα μουλάρι και το κατεβάσανε από το Καΐστα. Γι' αυτό και το Καΐστα λέγεται βουνό του Αγίου Αυξεντίου. Αυτή είναι μια εικόνα της Αγίας Εφημίας στη νέα Χαλκιδόνα των Αθηνών, όπου εικονίζεται μεν η Αγία Εφημία να κρατάει τον όρο με το σταυρό, τον όρο των Ορθοδόξων, και κάτω από τα πόδια της να είναι ο όρος των Κακοδόξων. Θα δούμε βέβαια εικόνες της υπάρχουσες εικόνες της Αγίας Εφημίας στο ναό το σημερινό, δεν έχουν κάτι τέτοιο σαν θεματολογία. Το είδα στην Αθήνα, στο ναό της Αγίας Εφημίας και είπα να σας το μεταφέρω να το δείτε. Εδώ η αναπαράσταση είναι του θαύματος, που στα χέρια της, στην αγκαλιά της έχει των Ορθοδόξων τον τόμο, ενώ των Κακοδόξων είναι στα πόδια της. Τώρα, η Αγία Εφημία ως σκήνομα φεύγει από τη Χαλκιδόνα γιατί φοβούνται οι Βυζαντινοί ότι θα την πάρουν είτε οι Πέρσες, είτε οι Οθωμανοί, είτε οι Άβαροι κτλ. Στο χώρο του υποδρόμου, σε ένα παλάτι του Αντιόχου, που στο ένα παράρτημα αυτού, εκεί που λέει Αγία Εφημία, μετατρέπεται ο χώρος σε ναό και πάλι ονομάζεται μαρτύριο. Υπάρχουν υπολείμματα σήμερα, θα τα δείτε. Εκεί ήταν το σκήνομα, αλλά ο χώρος αυτός ανήκε στον Μητροπολίτη Χαλκιδόνος. Η φήμη του Μητροπολίτη εξάλλεται εδώ και δεν είχε σχέση με το Πατριαρχείο, το σκήνομα. Αργότερα έφυγε από εδώ, διότι φοβήθηκαν τους σταυροφόρους και το πήγαν στη Σιλιβρία και ξαναγύρισε μετά. Και κατά κάποιο τρόπο, σε κάποια στιγμή, ο τότε Πατριάρχης απεφάσισε το σκήνομα να είναι στον εκάστοτε πατριαρχικό ναό και να μην έχει δικαίωμα ο Μητροπολίτης Χαλκιδόνος επί του σκηνόματος. Είχα ακούσει ότι κάποιο τμήμα κάτι θα μας παραχωρούσε αυτές τις μέρες, αυτούς τους μήνες, ο Πατριάρχης από το σκήνομα της Αγίας Εφημίας εδώ στη Μητρόπολη. Δεν ξέρω αν αυτό αληθεύει ή αν πραγματοποιήθηκε.
Βλέπετε εδώ είναι ακριβώς ο χώρος στον υπόδρομο και εκεί που είναι το κυκλικό ήταν το σκήνομα της Αγίας Εφημίας. Βέβαια δεν σώζεται αυτός ο ναός. Αυτή είναι η σημερινή του θέση. Βλέπετε, είναι στον υπόδρομο αυτό. Καθαρίζουν εκεί, δεν ξέρω πόσα χρόνια τα καθαρίζουν και αν τα καθαρίσανε και ολοκληρώθηκε. Κάποιες εικονογραφίες που υπήρχαν σε αυτό το ναό. Και βλέπετε από πίσω είναι το Σουλτάν Αχμέτ, το τζαμί. Όσοι πιστοί μπορείτε να πάτε να επισκεφτείτε, να ψάλετε το απολυτίκιο της Αγίας. Το Αντιλιέ, το παλιό. Ναι. Λοιπόν, έψαξα δε και βρήκα πάμπολους ναούς παγκοσμίως της Αγίας Εφημίας. Στη δε Ιταλία είναι ένα σωρό, στο Μιλάνο, στη Βενετία, στη Νάπολη, στον Καναδά, στην Αυστραλία. Λυπάμαι που στην Ελλάδα υπάρχουν 4-5 ναοί αφιερωμένοι στην Αγία Εφημία. Αυτός είναι ένας πολύ μεγάλος ναός στην Κροατία. Ροβίντς. Αριστερά επάνω αναφέρεται η πόλη και θα τη δείτε τώρα. Αυτή είναι μια σαρκοφάγος που λένε ότι εδώ μέσα έχουν τμήματα από το σκήνομα της Αγίας Εφημίας. Εγώ δηλαδή, πραγματικά σας λέγω ότι θα ήθελα να πάω εκεί να βρω τον επίσκοπο, να ψάξω τις πηγές τους, να δω πράγματι αληθεύει αυτό ή δεν αληθεύει. Βέβαια αυτή είναι καθολική, αλλά δεν έχει σημασία, διάλογο έχουμε, κακό είναι να το ερευνήσουμε. Εδώ έχουν μια εικόνα που είναι αυτή η σαρκοφάγος, σε αυτόν τον ναό, η ίδια σαρκοφάγος είναι και λένε ότι είναι η σαρκοφάγος που βγήκε από τη θάλασσα και πάει στην πόλη. Τώρα, τι εννοούν πόλη? Είναι τα τείχη της Κωνσταντινούπολης, είναι τα τείχη αυτής της κροατικής πόλης και από πού έφυγε αυτή η σαρκοφάγος? Θέματα προς έρευνα. Ποιος θα τα ερευνήσει? Μακάρι να μπορούσα. Αυτός είναι ο ναός της Αγίας Εφημίας. Καθολικός ναός στην Κροατία. Εδώ δεν μπορώ να σας δείξω όλους αυτούς τους ναούς, τους περίλαμπρους ναούς στην Ιταλία, είναι στην Αυστραλία. Και λέει 16 Σεπτεμβρίου 2017, ώρα 20 και 30, πανηγύρι της Αγίας Εφημίας. Benvenuti a Santa Efimia. Υποθέτω είναι οι Ιταλοί της Αυστραλίας. Και τώρα πάμε πάλι στο ιστορικό κέντρο. Βλέπετε εδώ μερικά σπίτια ακριβώς στο ιστορικό κέντρο που σας είπα. Ο υπόλοιπος χώρος μέχρι το πόδι είναι αμπέλια, είναι αγρί. Επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, το ιστορικό κέντρο, η ιστορική πλατεία αυτή, είχε λεωφόρους, οι οποίοι σώζονται μέχρι σήμερα. Σας ρωτάω, είδατε ποτέ τις ταμπέλες των γύρω οδών εδώ, για να δείτε ότι γράφει «Γιασά τζάτεση», «Μιφιουντάρ τζάτεση», ενώ αυτοί οι δρόμοι είναι τόσο στενοί που δύο αυτοκίνητα δίπλα-δίπλα δεν χωράνε. Και γιατί ονομάζονται λεωφόροι και όχι σοκάκια? Νομίζω ότι είναι ευνόητο να καταλάβετε. Δεν υπήρχαν άλλοι λεωφόροι σε αυτήν την ιστορική πόλη επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Όλοι οι άλλοι δρόμοι που σήμερα είναι τεράστιοι, ας πούμε, Μπαχαρίε Τζατεσί, ανύπαρκτοι. Θα δούμε τι ήταν εκεί στο Μπαχαρίε Τζατεσί. Αλλά θέλω να το καταλάβετε αυτό το πράγμα, ότι δύο είναι οι ιστορικές πλατείες. Η μία η δικιά μας η πλατεία της Αγίας Εφημίας και η άλλη είναι της εκκλησίας Σουπ Τακαμπόρ, που είναι 100 μέτρα δίπλα. Και ενώνει το Μιφιουντάρ Τζατεσί, η λεωφόρος Μιφιουντάρ, αυτές τις δύο πλατείες. Την δε Αγία Εφημία με τη Μητρόπολη, με το μέγαρο της Μητροπόλεως, και τη Βαπορόσκαλα που είναι μπρος από τη Μητρόπολη, δεν είναι σήμερα, ήταν τότε, την ενώνει η λεωφόρος Γιασά. Τα άλλα όλα
Τα δρομάκια λέγονται σοκάκια, ενώ αυτοί οι δύο λεωφόροι είναι οι κύριοι λεωφόροι του ιστορικού κρατορίας. Σας το λέω με συγκίνηση αυτό το πράγμα. Δεν το έχω ακούσει να μου το λέει κανένας. Εγώ οφείλω να σας το πω να το καταλάβετε. Όσοι είσαστε Χαλκιδόνοι και μη Χαλκιδόνοι, να αντιληφθείτε ότι ο πυρήνας της Χαλκιδόνος είναι αυτό το σημείο που ενώνει την εκκλησία μας, τα ρωμαϊκά μαγαζιά που ήταν γύρω από την εκκλησία μας, με την βαπορόσκαλά μας που ήταν εμπρός από την Μητρόπολη, από το μέγαρο της Μητροπόλεως. Το καιρό που δεν υπήρχε επέκταση, δηλαδή από την Αρμένικη Εκκλησία για να πάτε στο Μουκιουγκάρι, δεν ήταν τότε αμπελώνες, ήταν μπαχτσέτες με λουλούδια. Εξού και ο Σαμπουτζάκης είχε στη γωνία μετά την Αρμένικη Εκκλησία το λουλουδάδικό του. Ο Νεάκης απέναντι από την Αρμένικη Εκκλησία, ο Λουλουδάς, δεν ξέρω αν υπάρχουν μεγάλοι στην ηλικία εδώ και το ξέρανε, όπως κάτω από το λουλουδάδικο είχε και το αγίασμα του Αγίου Γεωργίου. Όπως και το αγίασμα της Αγίας Παρασκευής ήταν στο Γιασάτζα Τεσί, στη Λεωφόρο Γιασά, που κατέβαινε προς τη Μητρόπολη κάτω από έναν υπηρώτικο φούρνο. Και δεν μεταφέρθηκε το αγίασμα της Αγίας Παρασκευής, διότι το πούλησε το φούρνο, τον αγόρασε ένας λεγάμενος. Δεν μπορούσαμε να βάλουμε κιούγκια να πάει το αγίασμα στην Αγία Εφημεία και κτίστηκε αυτή η δεξαμενή με το μάρμαρο, με τα μουσλούκια και τα τάσκια και πηγαίναμε εκεί και πίναμε αγίασμα. Αυτό το αγίασμα δεν ήταν από το πραγματικό αγίασμα της πηγής της Αγίας Παρασκευής, ήταν ο αγιασμός που τελούσε ο ιερέας στην Αγία Εφημεία κάθε μήνα και έριχνε μετά τον αγιασμό αυτό σε αυτή τη δεξαμενή και εμείς το πίναμε. Βέβαια, προς τιμήν της Αγίας Παρασκευής που χάθηκε το αγίασμά της, διότι πουλήθηκε ο φούρνος. Ο φούρνος απέναντι από το Λοκμάν. Όσοι ξέρετε την Χαλκιδόνα, υπήρχε εκεί ένας φούρνος Λοκμάν, Οθωμανών, και απέναντι ήταν ο φούρνος ενός υπηρώτη. Τώρα μπορεί να ήταν από το χωριό του πατέρα μου, Χλωμιώτης αυτός, που έχει την Αγία Παρασκευή και συνδέεται με την Αγία Παρασκευή του Μπέικος, γιατί είναι Χλωμιώτες ιδρυτές, και ονόμασε το αγίασμα αυτό Αγία Παρασκευή. Βλέπουμε εδώ μια πλάκα, Χαλκιδόνος, Ζαχαρίας κτλ. Που είναι εντυχισμένη, που στον εξωτερικό τοίχο του ναού. Εσείς που μπαίνετε όμως στο ναό νομίζετε ότι είναι στον Νάρθηκα. Ο Νάρθηκας ήταν ανύπαρκτος. Ήτανε, αν δείτε, ο Νάρθηκας έχει παράθυρα και κουφώματα και μάρμαρα που φαίνονται ότι είναι εκ των υστέρων φτιαγμένος Νάρθηκας. Δεν υπήρχε αυτός ο Νάρθηκας. Ήτανε αυλή. Και θα σας δείξω γιατί και πού ήταν ο πρώτος Νάρθηκας. Και εδώ βλέπετε μια σφραγίδα, γράφει. Λοιπόν, όπως βλέπουμε εδώ τώρα, βλέπουμε έναν υψωμένο τοίχο που είναι και ο γυναικονίτης της Αγίας Εφημείας. Δεν προϋπήρχε αυτός ο γυναικονίτης, δεν υπήρχε αυτό το ύψωμα και φαινόταν ο τρούλος της Αγίας Εφημείας. Τι έγινε? Υπήρξε διαπλάτηση του σοκακιού αυτού και έφαγε τον έξω Νάρθηκα του ναού. Γι' αυτό τα στασίδια της Αγίας Εφημείας που είναι στον τοίχο, πέρα ως πέρα, είναι υπερυψωμένα στασίδια, έχουν και σκαλοπάτι για να ανέβεις. Δεν υπήρχε αυτός ο τοίχος. Συνέχιζε ο ναός προς το δρόμο, αναγκάστηκαν λόγω ότι οι αρχές θέλαν να κάνουν διαπλάτηση, φάγανε, όπως και στο Τσεγγέλκιο, φάγανε τον τοίχο και δώσανε άδεια να κτιστεί στέγη με γυναικονίτη. Δεν υπήρχε αυτός ο γυναικονίτης. Θα σας δείξω ποιος είναι ο γυναικονίτης, ο ιστορικός της Αγίας Εφημείας, και τεμαχίσανε την αυλή της Αγίας Εφημείας και δημιουργήσαν το επιτροπικό και εκεί που είναι το αγίασμα τώρα και βάλανε εικόνες και ο τοίχος της Αγίας Εφημείας του ναού έγινε προσκυνητάρι κατά κάποιο τρόπο. Η δε εικόνα που μεγάλη που προσκυνάμε της Αγίας Εφημείας, η μεγάλη και η μικρή στον έξω Νάρθηκα, δεν ήταν στον έξω Νάρθηκα, ήταν κάτω από τις σκάλες.
ακόμη μια φορά βλέπουμε ότι αυτός ο τοίχος και το υπερυψωμένο του γυναικονίτη είναι μοντέρνο. Δεν υπήρχε, δεν προϋπήρχε. Βλέπετε πως αυτό το υπερύψωμα κόβει την θέα του τρούλου. Δηλαδή σε λίγο θα είναι πιο ψηλό και από τον τρούλο. Τώρα, βέβαια, με συγκινεί αυτός ο χώρος του γυναικονίτη, διότι σε αυτό το χώρο μεγάλωσα εγώ. Η γιαγιά μου με πήγαινε στον πρώτο γυναικονίτη, ήταν ισόγειος κάτω, θα τον δούμε αυτόν. Μετά με πήγαινε, βέβαια, μεγάλωσα εγώ και ήθελα να βλέπω τι συμβαίνει. Ενώ εκεί δεν μπορούσα να δω, είναι πίσω από το ιερό εκείνο το γυναικονίτη. Και εδώ τι έβλεπα? Μεγάλα σαντούκια, με εικόνες, πληθώρα εικόνων, παλιά εικονοστάσια. Όταν έφυγαν τα χωριά, το Αρβανιτό χώρι, η Χιλή, το Μπακάλκιο, το μεγάλο, το μικρό, το Παντήχη, η Χαρταλιμή, ο Μάλτεπες, ό,τι μπορέσανε αυτοί τα πήρανε με καράβια και τα πήγανε στις νέες πατρίδες. Ό,τι δεν μπορούσαν να τα πάνε, τα πήγανε στην Αγία Εφημεία, διότι ήταν ο Μητροπολιτικός Ναός. Πού να τα βάλουνε? Τα βάλανε πάνω στο γυναικονίτη και τα τρώγε το σαράκι. Εγώ σαν μικρό παιδί όμως άνοιγα τα σεντούκια, να δω ποιος Άγιος είναι μέσα, τι σκεύος είναι αυτό. Μου λέγανε μη, θα κόψεις τα χέρια σου, είναι σκουριασμένα κτλ. Υποθέτω ότι αυτά εξαφανίστηκαν, εδόθησαν στο Πατριαρχείο για να καούν κατά την έξιση του Αγίου Μύρου. Όπως ξέρετε, πάντα μας ζητούσαν τι παλιές εικόνες έχουμε, τι χαρτιά έχουμε. Υπήρχαν και καλές εικόνες και θα σας πω και για αυτές. Λοιπόν, τι μου έχει πει ο πρώην Μητροπολίτης Χαλκιδόνος Αθανάσιος Παπάς? Επειδή οι εκκλησίες που έπρεπε να χτιστούν επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας δεν έπρεπε να έχουν ύψος μεγαλύτερο από το τζαμί που υπάρχει στην περιοχή. Γι' αυτό το λόγο, όταν μπαίνετε στην Αγία Εφημεία, στην αυλή αυτή, έχει σκαλοπάτια. Έτσι. Κατεβαίνει δηλαδή το δάπεδο. Αυτή είναι η αυλή. Αυτό είναι αυτό που σας έλεγα. Αυτά τα μάρμαρα δεν προϋπήρχαν. Δεν υπήρχε εδώ τίποτα. Ήταν το πίσω του βάρη, ο τείχος, το εξωτερικό τείχος του ναού. Όταν όμως έγινε η απαλωτρίωση, το κάνανε εδώ για να υπάρχουν μερικά επιπλέον στασίδια και όταν γινόταν Ανάσταση, στο βάθρο εδώ έξω, ο Μητροπολίτης πάντοτε, ποτέ στην Αγία Τριάδα, Πάσχα, στην Αγία Εφημεία είναι ο Μητροπολιτικός Ναός. Γέμιζε εδώ η Αγία Εφημεία, ανοίγανε όλα αυτά τα παράθυρα, είναι τζαμαρίες αυτά που ανοίγουν και ήταν και μέσα εδώ γεμάτο για να μας χωράει η αυλή να κάνουν την Ανάσταση. Τώρα, εδώ που βλέπετε είναι το κελί, ας πούμε το γραφείο του ιερέως και δίπλα είναι αυτός ο τοίχος και η σκάλα που ανεβαίνει επάνω στην αίθουσα. Δεν ήταν έτσι, επιμελήτωνος έγινε. Η σκάλα ήταν μέσα εδώ στο γραφείο, ας πούμε. Εδώ πίσω ακριβώς από το γραφείο υπάρχει πόρτα που βγαίνει σε μια άλλη εξωτερική αυλή. Έχετε το υπόψη, θα το σχολιάσουμε αυτό. Λοιπόν, δεν υπήρχε αυτή η εικόνα επί των προπάπων μας, ούτε και το αγίασμα όπως σας είπα. Εδώ ήταν η αυλή. Αριστερά ο τείχος που τελείωνε η εκκλησία. Από εδώ υπήρχε έξοδος στην πίσω αυλή της Αγίας Εφημείας και έβγαινε σε πύλη που υπήρχε με κάγκελα, με πόρτα που άνοιγε και πήγαινε στο τσασί. Όσοι από εσάς θυμάστε τον Θωμά τον Αυγουλά, ο Θωμάς ο Αυγουλάς είχε νοικιάσει αυτήν την έξοδο και την είχε μετατρέψει σε μαγαζί και πουλάγε αυγά. Όπως ξέρετε όλα τα μαγαζιά εκεί είναι της κοινότητος. Και έπαυσε να αυλίζεται ο χώρος αυτός και καθώς κλείστηκε αυτός ο χώρος, τοποθετήθηκε και η εικόνα της Τετάρτης Οικουμενικής Συνόδου, έπαυσε ο κόσμος να μπαίνει στην αυλή την εσωτερική της Αγίας Εφημείας απ' εδώ ακριβώς, πίσω από αυτή την εικόνα, υψώνεται το καμπαναριό της Αγίας Εφημείας. Δεν τέμνεται στην εκκλησία, είναι λίγο ανεξάρτητο.
Αυτό είναι το καμεναριό. Βλέπετε εδώ κάτω. Τώρα είναι μικρή η πύλη. Παλιά ήταν μεγάλη. Έβγαινες εδώ στην αυλή, διέσχιζες αυτή την αυλή και έβγαινες στο τσαρσί. Από αυτό το κατάστημα του Αβουλά Θωμά που δημιουργήθηκε αργότερα. Αυτή είναι η αυλή, η πίσω μεριά, έτσι. Αυτά εδώ λένε ότι ήταν κελιά. Στον καιρό μου βάζαμε, όταν γινόταν κηδεία, φέρνανε τον νεκρό και τον βάζαμε εδώ μέχρι να αρχίσει η κηδεία. Τώρα χαίρομαι που χρησιμοποιείται ως γραφείο του ιερέως. Ενώ ο ιερέας στον καιρό μου ήταν στο εξωτερικό γραφείο για να ελέγχει τους εισερχόμενους ή να τον καλούν να κάνει, να διαβάζει κόλληβα, να δίνει ευχές κτλ. Τώρα κατά κάποιο τρόπο είναι απομονωμένος ο ιερέας εδώ. Δεν φαίνεται. Βλέπετε εδώ τα παράθυρα να έχουν σιδεριές, διότι τελείωνε εδώ ο τοίχος της Αγίας Εφημίας. Τα μοντέρνα παράθυρα από εδώ είναι κατασκευές μεταγενέστερες. Η δε εικόνα εδώ από το προσκυνητάρι δεν ήταν εδώ, ήταν μέσα, θα το δούμε αυτό, πού ακριβώς. Το επιτροπικό υπήρχε τότε, δίσκοι, μέτρημα χρημάτων επί ώρες. Το παγκάρι δεν ήταν εκεί που είναι σήμερα, ήταν ακριβώς εδώ αριστερά, δίπλα στην πόρτα. Πολλά χρήματα, γιατί ήταν στο τσαρσί και ερχόντουσαν όλοι οι ενορίτες από παντού, από όλες τις εκκλησίες της Χαλκιδόνας και ανάβανε ένα κεράκι. Και έτσι, ας πούμε, τα έσοδα ήταν ικανοποιητικά. Σήμερα, από ό,τι βλέπω, δεν υπάρχει το παγκάρι αυτό, έχει ξυλωθεί, μάλλον. Αυτό είναι το παλιό, το κίτρινο, ας πούμε, παγκάρι που υπήρχε. Εδώ τώρα βλέπετε, σε αυτόν τον υποτιθέμενο εξονάρθηκα, μια άλλη πύλη, μικρή. Τη βλέπετε, μια σιδεριά. Από εδώ μπαίνανε οι αρχιερείς και πηγαίνανε στο ιερό. Σήμερα πήγα, πρωί-πρωί, πήγα στην Αγία Εφημεία. Εκκλησιάστηκα στο Κουσκουντζούκι, γιατί είχε χωροστασία ο κειμενάκης μας. Και πήγα εκεί να ανάψω το κεράκι μου, έψαλα λιγάκι, χαιρέτησα και πήγα να βρω αυτόν τον χώρο πίσω από αυτήν τη σιδερένια πόρτα. Δεν τον βρήκα τον χώρο αυτόν που ήξερα. Πάμε τώρα στην κυρίως είσοδο. Όπως βλέπετε, έχουμε κατέβει 2-3 σκαλοπάτια για να πάμε στην αυλή. Εδώ έχουμε 10 σκαλοπάτια, ξέρω, 7 σκαλοπάτια. Γιατί, τι μας είχε πει ο καθηγητής μου, αυτό γινόταν για να πάρει ύψος ο ναός. Έπρεπε να σκαφτεί ο ναός, διότι οι Οθωμανοί δεν μας επέτρεπαν να έχει ύψος πάνω από το έδαφος και έπρεπε να κερδίσουμε ύψος κάτω από το έδαφος. Εδώ στη φωτογραφία κόπηκαν τα σκαλοπάτια, αλλά όλοι ξέρετε ότι προσεκτικά κατεβαίνουμε αυτά τα σκαλοπάτια. Είναι πολλά, δεν είναι ένα και δύο. Αυτή είναι η Αγία Εφημεία με τα μαρτύρια που έχει υποστεί. Ευτυχώς αυτή η εικόνα δεν έχει καλυφθεί με ασημένιο πουκάμισο. Ο καθηγητής μου, διάκονος Αθανάσιος Παπάς, όταν μας έκανε μάθημα ιστορίας της τέχνης στη Χάλκη, μας έλεγε ότι είναι καταστροφή το ασίμι στις εικόνες. Έλα όμως, η ευλάβεια των μισθών καταστρέφει τις εικόνες. Καρφώνουνε τα πουκάμισα στις εικόνες και ειδικά η Αγία Εφημεία όλο ασημένιες εικόνες έχει. Βλέπετε που είναι αυτή η εικόνα. Και πίσω φαίνεται ένα παράθυρο και ένας χώρος. Αυτός είναι ο ισόιδιος γυναικονίτης της ιστορικής εκκλησίας, όπου συναθρίζονταν εκεί οι γυναίκες, δεν ερχόντουσαν στον Κυρίως Ναό και μεταλάμβαναν εκεί. Πώς θα το δούμε. Εδώ όμως, πριν από την εικόνα αυτή εδώ, υπήρχε ένα τείχος. Εδώ ήταν το προσκυνητάρι της Αγίας Εφημείας που είναι τώρα πάνω. Ο Μητροπολίτης Μελίτων το γκρέμισε αυτό το πράγμα και έβγαλε έξω το προσκυνητάρι της Αγίας Εφημείας. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς θυμόσαστε αυτή την πόρτα, με αυτό το πορτέλο που λέμε. Οι αρχιερείς, τι σας είπα, ερχόντουσαν από αυτή την πόρτα τη σιδερένια, πετούσαν 2-3 βήματα
και συναντούσαν αυτόν τον χώρο εδώ που φαίνεται το παράθυρο και ήταν ο γυναικονίτης, ο Ισόγειος, και μετά από αυτή την πόρτα μπαίναν στο ιερό, για να μην τους βλέπει κανείς. Όταν ερχόταν η ώρα του μεταφόβου, από την ωραία πύλη ο ιερέας μεταλάμβανε τους πιστούς άντρες. Δεν μιλάω για τώρα, δεν μιλάω για τα παιδικά μου χρόνια. Είναι μορφωτικό σύνδρομο και οφείλει να έχει τέτοιου είδους εκδηλώσεις. Είμαι στη διάθεσή σας όποτε θέλετε να συνεχίσουμε και με άλλα. Κάποια αναμνηστικά δωράκια.